Τι πράγμα? Μάλιστα. Τι έγινε? Ξέσπασαν ταραχές στο κανάλι εξαιτίας των απολύσεων. Εμείς είμαστε τα πρώτα θύματα του αυταρχισμού της Γιαννίμπα. Θα ακολουθήσουν κι άλλοι. Σύντροφοι, υπάρχει ένας κατάλογος 50 ατόμων που θα απολυθούν μέσα σε αυτό το μήνα. Συνάδελφοι, πρέπει να απαντήσουμε σε αυτή την πρόκληση. Και μια είναι η απάντηση. Απεργία! Απεργία! Συγγνώμη, ζητώ το λόγο. Συνάδελφοι, μην παρασυρώμαστε σε αυθόρμητες ενέργειες που μπορεί να αποβούν καταστροφικές για όλους μας. Υπάρχει πιο διαλλακτικός τρόπος για να αποφύγουμε τις απολύσεις. Καμιά διαλλαξία με την εργοδοσία! Καμιά διαλλαξία με την εργοδοσία! Εγώ δεν είμαι εργοδοσία, εντάξει. Είμαι κι εγώ εργαζόμενη. Ναι, αλλά με πολύ στενές σχέσεις με την εργοδοσία. Λοιπόν, αφού το θες ωραία, γι' αυτό ακριβώς εγγυώμαι για τις απολύσεις. Να μην απολυθεί κανείς και να επιστρέψουν πίσω η Φούλη και η Βαλεντίνη. Εγγυώμαι για όσο το δυνατόν λιγότερες απώλειες. Λίγο ήξεις αφήξεις, δεν είναι αυτό, Άννα? Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο στη Γενική Συνέλευση, όπου θα πει ο καθένας ψύχρεμα και καθαρά τα επιχειρήματά του. Και θα αποφασίσουν οι συνάδελφοι. Άννα, γιατί κρατάς αυτή τη στάση ενάντια στην κινητοποίηση? Γιατί μπορεί να αποδειχθεί μπούμεραγκ για όλους τους εργαζόμενους. Το κάνεις για να προασπίσεις τα συμφέροντα των αφεντικών σου, των μεγαλομετόχων και της Γιαννίμπα. Και εκμεταλλεύεσαι, Άννα, το γόητρό σου και το προοδευτικό σου προφίλ για να πείσεις τους συναδέλφους μας να μην απεργήσουν. Καλέ Φούλη, δεν τρέπεσαι. Αφού τη φλωμώσατε στο ψέμα καλά-καλά τη Γιαννίμπα, τώρα μου διαμαρτύρεσαι και μου ξεσηκώνεις τον κόσμο σαν τη μάνα του Γκόρκι. Είχε ο Γκόρκι μάνα συνδικαλίστρια? Όχι κανονική του η μάνα. Γιατί είχε και μητριά. Σκάσε, μαμά, μιλάμε. Και αν κάναμε δηλαδή λίγο τις έγκυες, πρέπει να το πληρώσουμε τόσο ακριβά? Και καλά αυτές. Όλοι οι άλλοι που είναι στη λίστα τι φταίνε? Κάναν και αυτοί τις γκαστρωμένες? Εσένα τι σε νοιάζει? Είσαι εσύ στη λίστα. Εγώ δεν το κάνω για το τομάρι μου, Γιολάντα, όπως η κόρη σου. Το κάνω γιατί σκέφτομαι τους απλούς εργαζόμενους και τους χαμηλόμισθους. Μη μου παριστάνεις εμένα το δαντόν, γιατί ξέρω πολύ καλά γιατί το κάνεις. Γιατί το κάνω? Επειδή η Γιαννίμπα προωθεί στο δελτίο τον Πέτρο και όχι εσένα. Όχι, το κάνει για ιδεολογικούς λόγους. Σκάσε εσύ, ποντικό μαμί. Γιατί καλέ, επειδή ψάχνω το δίκιο μου? Ναι, τώρα το θυμήθηκες το δίκιο σου. Τόσο καιρό που είσαστε καλυμμένες πίσω από τις ψεύτικες κοιλιές ήταν καλά. Τώρα σας πήρε ο πόνος και μου γίνατε πασιονάριες και μου θέλετε και απεργίες. Γιατί, Άννα, σε τρομάζει λέξη απεργία? Μα αμέσως απεργία υπάρχει κι άλλος τρόπος, πιο γλυκός. Δεν υπάρχει γλυκός τρόπος ανάμεσα στους εργοδότες και τους εργαζόμενους. Μαγώνες κατακτάμε τα δικαιώματά μας. Ωραία, να απεργήσετε. Αλλά όχι τόσο άκομψα όσο λέτε. Πώς απεργούν κομψά? Όπως οι Ιάπωνες που δουλεύουν κανονικά και έχουν ένα καρτελάκι εδώ στο μανίκι που γράφει απεργό. Και αν οι Ιαπωνέζοι είναι μαλάκες, εμείς τι φταίμε? Εμείς, κυρία Γιολάντα, θα κάνουμε απεργία ευρωπαϊκού τύπου. Δηλαδή το έχετε αποφασίσει, θα κάνετε απεργία? Και τι να περιμένουμε, ρε Άννα, να μας στήσει η Γιαννίμπα στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής? Αλλιώς σε ήξερα, Άννα. Αλλά φαίνεται ότι οι παρέες που κάνεις τον τελευταίο καιρό σε έχουν επηρεάσει επί το δεξιότερον. Βρε, άντε από εκεί που θα μου τη βγεις από τα αριστερά. Εγώ στην κρίσιμη ώρα είμαι στο πλευρό των εργαζομένων, ενώ εσύ είσαι στο πλευρό της μάνας σου. Γιατί η μάνα είναι μόνο μία, ενώ οι εργαζόμενοι πολλοί. Γιάννη, σταμάτα. Δεν θέλεις να μου το παίξει λαϊκός αγωνιστής? Γιατί τα ξέρω πολύ καλά τα κολλητηλίκια σου με το Πασόκ και τα τατσιμιτσικότη σου με τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί είμαι αντικειμενικός γι' αυτό. Γιατί είσαι χαμελέον γι' αυτό. Βρε, άντε από εκεί που θα μου μιλήσει και εσύ, δεξιούρα του κερατά. Εγώ είμαι φιλελεύθερη εστί από κορφής μέχρι στον ήχον. Όχι σαν εσένα που ξεκίνησες από αριστερίστικες ομάδες και έχει φτάσει να μην ξέρει δεξιά σου τι πει η αριστερά σου. Θες να πεις κάτι για την πολιτική μου συνέπεια? Θέλω να πω κάτι για την πολιτική σου ασυνέπεια. Καλέ, εδώ ακούγονται βαριές κουβέντες. Ο συναγωνιστής σου της προκαλεί, Βαλεντίνη. Δηλαδή, Άννα, εσύ είσαι αποφασισμένη στη Γενική Συνέλευση να μιλήσεις ενάντια στην απεργία και τους λαϊκούς αγώνες. Ναι, Φούλη. Ωραία, άσε τη Γιαννίμπα να λονίζει ελεύθερη και να σου φάει και τον Πέτρο. Τώρα αυτό τι σχέση έχει με τους λαϊκούς αγώνες? Καμία, αλλά συμβαίνει ταυτόχρονα. Και να ξέρεις, Άννα, ότι αν κρατήσεις αυτή τη στάση, προδίνεις την ιδεολογία σου, ξεπουλάς τους συναδέλφους σου και αφήνεις και τον Πέτρο στα νύχια αυτής της καπιταλίστριας. Μπουλά, έχεις τρελαθεί, μου τα γυρίζεις τώρα. Θα ψηφίσεις στη συνέλευση απεργία? Δεν το έχω αποφασίσει θετικά, το σκέφτομαι. Και θα κατέβεις εσύ στο πεζοδρόμιο με την πλεμπάγια, κόρη ναυάρχου? Σιγά, δεν θα μου πέσει μούρη. Η δικιά μου μούρη θα πέσει. Μα να τρέχει η κόρη μου στα συλλαλητήρια. Έλα, βρε μαμά, δεν είμαι κοριτσάκι πια. Ακόμα χειρότερα. Και δεν μου λες, θα κλείσετε και το δρόμο έξω από το κανάλι? Με τι καλέ, με τρακτέρ, σαν τους πατατοπαραγωγούς? Με τα τζιπάκια σας. Όχι, μαμά, δεν θα τον κλείσουμε το δρόμο. Συνθήματα όμως θα φωνάζετε. Γιαννίμπα, go home. Ναι, έξω η βάση του θανάτου. Τι λες, ρε μαμά, μια απεργιούλα θα είναι. Δηλαδή η ολόκληρη Άννα Ραγιά θα υποδαβλήσει στην οχλοκρατία. Έλα, ρε μαμά, πού ζεις κι εσύ? Δεν ξέρω. Εγώ όταν βλέπω πλακάτ και αγριοφωνάρες, σκιάζομαι και φεύγω. Ναι, αλλά εμποδίζονται στην απεργία. Πάω με το πλευρό της Γιαννίμπα, μαμά. Πας με το πλευρό της τάξεως. Κάσε, καλέ κι άκου.
Μια τέτοια απεργία θα της τσακίσει λίγο τα φτερά της και θα συμμαζευτεί. Αν πετύχει. Ναι, το έχει αυτό το ρίσκο. Έχει και το άλλο ρίσκο. Να πετύχει η απεργία, αλλά να τα μαζέψει η Γιαννίμπα και να φύγει και να μας αφήσει στα κρύα του λουτρού. Δεν πειράζει, ας φύγει αυτή. Βρίσκουμε χρηματοδότη. Εμείς να είμαστε στα πράγματα. Τι θες να πεις? Βρε, μαμά, δεν το έχεις καταλάβει ότι η Γιαννίμπα δεν θέλει να κάτσει στα αυγά της. Θέλει να λέει τη γνώμη της για όλους και για όλα. Και όχι μόνο να τη λέει, αλλά να γίνεται κιόλας. Ναι, αυτό το κουσουράκι το έχει. Λοιπόν, τι περιμένεις, να βρεθούμε εμείς εκτός καναλιού? Ας βρεθεί αυτή. Βρε Μπούλα, για το κανάλι το κάνεις. Και για συμπαράσταση στους εργαζόμενους. Έτσι απότομα σου ξύπνησε το αριστερό σου. Μαμά, γιατί βλέπω ότι η Γιαννίμπα θέλει να βάλει χέρι στο πρόγραμμα. Γιατί βλέπεις ότι θέλει να βάλει χέρι και στον Πέτρο. Σιγά, καλέ. Ποιος τον υπολογίζει τον Πέτρο? Εσύ. Μαμά, δεν καταλαβαίνεις ότι η Γιαννίμπα είναι απειλή στο κανάλι για όλους εμάς τους παλιούς? Δηλαδή, κανονικά έχω κι εγώ συμφέρον να κατέβω στην απεργία. Βέβαια! Α, δεν μπορώ. Δεν έχω τι να βάλω. Τότε μην έρχεσαι. Ναι, αλλά έτσι όπως τα λες, μας συμφέρει η απεργία. Τότε έλα. Δεν μου λες, Μπούλα, αν δεν πολύ πιάσει η απεργία θα κάνουμε και κατάληψη? Γιατί όχι, αμαλάχη? Α, δεν μπορώ. Εγώ φοβάμαι. Σιγά, μην έρθουν και δυνάμεις καταδρομών. Γιατί λίγες φορές έχουν χτυπήσει τα ΜΑΤ. Στα εξάρχεια κάθε τόσο χτυπάνε. Το κανάλι δεν είναι εξάρχεια. Μπορεί όμως να γίνει. Έλα, βρε μαμά. Μα τώρα μιλάς σοβαρά. Θα ψηφίσεις την απεργία? Σου είπα, έχω λόγους που το σκέφτομαι σοβαρά. Τι λόγους? Καριέρας, ιδεολογικούς ή αισθηματικούς? Πειράζει αν με μία ψήφο καλύπτονται και οι τρεις? Συνάδελφοι, η πρόταση με λίγα λόγια είναι απεργία για να μην απολυθεί κανείς και να ξαναπροσληφθούν οι συναδέλφισες Φούλη Μητάκη και Βαλεντίνη Πίστικα. Λοιπόν, αρχίζει η ψηφοφορία. Ποιοι ψηφίζουν απεργία? Συνάδελφοι, η συνέλευση αποφάσισε πανψηφία απεργία ενάντια στα αντιλαϊκά μέτρα και τον αυταρχισμό της Γιαννίμπα! Αδέρφια, αρήπα, να φύγει η Γιαννίμπα! Αδέρφια, αρήπα, να φύγει η Γιαννίμπα! Αδέρφια, αρήπα, να φύγει η Γιαννίμπα!